Λοιπόν, καλώς ήρθατε στην συνέντευξη τύπου του αγώνα Παναξιακού ΑΟ Θήρας, Παναξιακός κέρδισε 3-1. Βρισκόνται εδώ οι δύο προπονητές και δύο αθλητές, μία αθλητή από κάθε ομάδα. Δίνουμε το λόγο στον κύριο Σομπόνη, ο οποίος έρχεται στη θέση κυρίας Μεμιτζή. Πώς είναι το παιχνίδι, Καταρχήν, να πω συγχαρητήρια στην Άξο. Κατάφερε να καλύψει τις αδυναμίες στην υποδοχή. Εμείς από τη μεριά μας δεν τους σταματήσαμε στην επίθεση σε κανένα σημείο του παιχνιδιού, ειδικά τη διαγώνιο τους μας έκανε μεγάλη ζημιά. Σε συνδυασμό με την κακή μας υποδοχή, είχαμε χαμηλά ποστά στην επίθεση, με αποτέλεσμα το 3-1 να είναι φυσιολογικό. Να τους ευχηθώ καλή συνέχεια στην Άξο, στο υπόλοιπο τη σεζόν και ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Θα ήθελα με το αντίθετο σχόλιο, επίσης ένα σχόλιο από την κυρία Μοντάκη, έτσι Περιμέναμε ότι θα είναι ένα ντέρμπι, ένα δύσκολο μάτς, ένα αμφίροπο μάτς. Ήρθαμε προετοιμασμένες, αρκετά καλά. Δείξαμε, όπως είπε, όπως προανέφερε και ο Γιώργος, ότι δεν μπορέσαμε να σταματήσουμε συγκεκριμένα μία αθλήτρια στο μπλοκ. Ήταν μία καλή έδρα, η Νάξος έχει μία καλή έδρα και τους περιμένουμε στο δεύτερο γύρο και στη Σαντορίνη. Και ελπίζω το αποτέλεσμα να είναι αντίστροφο. Καλή επιτυχία εύχομαι και στις δύο ομάδες, και στην ομάδα μου και στην ομάδα της Νάξου. Ευχαριστούμε. Sorry. You don't hear I understand, but okay. I understand. Thank you for congratulation. Congratulations. I'm very tired after this game. It's not easy game for our team, and physical and psychical is very, very strong and hard game. What is important? Important is that our team after every 7 days have one progress, and I see a very good progress in our team. What is important for this game is, for me, it's very important attack after after defense. Control ball after a strong percent in realization, 64-65% in realization, and I'm very happy the our fan look at good volley, they look at look volley, but all team and all fans must be very concentration and the no fly, strong fly, the weight one rhythm. One very hard rhythm, Wednesday Markopulo, Saturday Antolia, going Retimno and after Belarus. Very hard for our team, must be all team must be ready for strong but not good rhythm training, and but what is important for this game, I'm very happy to start here in Naxo and the for victory. Okay. Ο κ. Κοβάσιτς βασικά είπε ότι είναι κουρασμένος από την όλη προσπάθεια που έχει γίνει, οπότε δεν του κάνουμε και πολλές ερωτήσεις, έτσι κι αλλιώς. Είπε ότι είναι ευχαριστημένος γενικά από την πρόοδο που υπάρχει, σε παιχνίδι με παιχνίδι. Ήταν ικανοποιημένος από το γεγονός ότι μετά την άμυνα η επίθεση πήγε πάρα πολύ καλά, οπότε είχαν ένα σωστό κοντρόλ και το ποσοστό 64% είναι πάρα πολύ τον ικανοποιεί γενικότερα. Είναι ευχαριστημένος από το γεγονός ότι οι φίλαθλοι ήταν ένα πολύ καλό βόλι. Και επειδή υπάρχει ένα δύσκολο πρόγραμμα με συνεχόμενα παιχνίδια, έχει Μαρκόπουλο την Τετάρτη, υπάρχει το παιχνίδι στο Ρέθυμνο, στο Ανατόλια το Σάββατο, μετά πηγαίνει στο Ρέθυμνο και μετά πρέπει να πηγαίνουν στο εξωτερικό γιατί υπάρχει το πρώτο ευρωπαϊκό παιχνίδι. Είναι δεδομένο ότι δεν θα υπάρχει καλός ρυθμός όσον αφορά τις προπονήσεις. Αλλά παρόλα αυτά, τον ενδιαφέρει το γεγονός ότι αυτό που βλέπει εδώ πέρα πρέπει να είμαστε ικανοποιημένοι για την πρώτη νίκη που σημείωσε η Νάξο αυτή τη στιγμή. Και we want a comment from you, Ms. Tsvetanova, correct? Yes. And is MVP of the game, so she has... Κέρδισε ένα haircut, την κέρδισε. Α, δεν κέρδισε haircut. Πρέπει να την κέρδισε, νομίζω. Εδώ στην Άξο πρέπει να κέρδισε ένα haircut. So you have to take a win a haircut in Άξο. You have to be careful. I'm very happy that we win, first home game. We really hard, very practice
this week, and I'm very happy that everything from the practice go on this game, and we show we respect our tactic, and really we deserve to win. So we need the time, like a team, to get used of each other and to be sure in our positions and in that to help each other. And I think that step by step we start to show this, and I hope that every week and every game, next game, it will be much better. Okay, κανονικά είναι ευχαριστημένη ιδιαίτερα γιατί κέρδισε το Haircut, εντάξει, και είναι ενθουσιασμένη που θα κουρευτεί εδώ στην Άξιο. Βασικά είναι ικανοποιημένο το γεγονός ότι η προπόνηση που ήταν πάρα πολύ σκληρή καθ' όλη τη διάρκεια της εβδομάδας πήγε πολύ καλά, ότι ακολούθησαν σωστά την τακτική και κέρδισαν. Είπε ότι η ομάδα είναι καινούργια, οπότε χρειάζεται να μάθουν η μία την άλλη και να βοηθάνε η μία την άλλη ώστε να μαθαίνουν το παιχνίδι, και ότι βήμα-βήμα κάθε εβδομάδα θα είναι και καλύτερα. Υπάρχει κάποια ερώτηση? Προτίμησε να ηρεμήσει και να μην έρθει στην συνέντευξη τύπου. Έχετε ξεκινήσει με δύο ήττες. Ήταν στους λογαριασμούς της ομάδας αυτό, την αρχή της σεζόν. Ορίστε. Περιμένουμε κάτι καλύτερο στους υπόλοιπους αγώνες. Από την ΑΕΚ περιμέναμε ένα καλύτερο αποτέλεσμα από την πρώτη αγωνιστική. Στην Άξο ξέραμε ότι θα είναι πολύ δύσκολο το παιχνίδι. Και όπως φάνηκε ήταν ακόμη πιο δύσκολο. Και ποια είναι η μαθηματική που πρέπει να διορθωθεί, να υπάρξει βελτίωση για να πάρει η αγωνιστική? Λόγω του ότι η Σαντορίνη είναι μακριά από την Αθήνα και δεν μπορούσε να παίξει πολλά φιλικά, θέλει ακόμα να βελτιωθεί στη συνοχή της ομάδας, στη συνεργασία και να δημιουργηθούν κάποιοι αυτοματισμοί, ούτως ώστε κάποιες μπάλες που μπορούν να γίνουν επίθεση να γίνονται. Σίγουρα ήταν μια δύσκολη έδρα, αλλά ο κόσμος ήταν φιλάθλος και ήταν ένα κλίμα ωραίο και γιορτινό. Ωραία. Απλά επειδή είναι κουρασμένος και ο Σκοβασκέ έχουν και ταξίδι. Εντάξει. Εντάξει.